είχαμε εντυπωσιακά παιχνίδια. Και Brown με Λεσόρ. Η μπάλα από τα ακροδάχτυλα του Μίτογλου στον Ναν. Μπορεί να βρει την κατοχή ο Μπίπς. Παναθηναϊκός με τον Ναν. Χαμηλά στο Γάλλο Σέντερ. Η κίνηση κάτω από το καλάθι και τα φάλτσα. Έχει 34% φέτος στο τρίποντο. Μίτογλου από τη γωνία. Σουτάρει ευστοχή. 0-5 για τον Παναθηναϊκό. Με Λεσόρ και Μίτογλου το κλέψιμο από τον Έλληνα διεθνή που θα φτάσει στο ανάποδο κάρπημα εντυπωσιακά για να ξεσηκώσει τον κόσμο. Δεν είναι φίλοι του Απόλλωνα, φίλοι του Παναθηναϊκού και φίλοι του μπάσκετ. Εδώ Μίτογλου θα γυρίσει ανάποδα. Κατόμαν, Μπράουν ψηλά, το σκριν και το βύθισμα. Μπίπς με τα ακροδάχτυλα, πολύ ωραία κίνηση. Ψηλά ο Σαλούστρος, έχει ανέβει και ο Γκιουζέλης για την αλλαγή στο μαρκάρισμα. Γωνία για τον Γκραντ. Μίτογλου γυρίζει, σουτάρει αστραπία μέσα, ξεκινάει καταπληκτικά ο Μίτογλου. Προς το καλάθι, αλλοιώνεται ελαφρώς την προσπάθεια του Κόλμαν και πάλι κατοχή του Απόλλωνα. Το φλότερ από μακριά είναι από τα 3 μέτρα από τον Τσαντ Μπράουν. Ο Απόλλωνας γρήγορα κάνει την αλλαγή. Στο παιχνίδι περνάει ο Μαλικ Όσμπορν. Μακρινό μέσα. 2-2. Σαλούστρος προσπαθεί και επιτυγχάνει να απαντήσει. 7-12 για τον πολύπυρο και αρχηγό του Απόλλωνα Χρήστο Σαλούστρος της επίθεσης. Γκριγκόνης. Προσπίση του Μίτογλου προς το καλάθι. Σπάσιμο της μέσης. Απίθανο δίποντο από τον διεθνή του Παναθηναϊκού. Μπίπς κρατάει μπάλα. Παίρνει δεξιό διάδρομο. Αλλάζει χέρι. Σουτάρει ευστοχή. Γκραντ χαμηλά. Λεσόρ. Kick out. Πάσα στην περιφέρεια. Corner 3 από τον Αν μέσα. Σαλούστρος. Κλέβει ο Γκραντ. Θα πάει στο εντυπωσιακό για το 9-21 στα 2:46. Κλέβει. Πριν φτάσει η μπάλα στον Κόλμαν και καρφώνει δυναμικά για να αυξήσει τη διαφορά στους 12 πόντους. Και πάει. Αντετοκούμπο και Καλαϊτζάκης. Εδώ ο Γκριγκόνης, σπάσιμο της μέσης, ένα πολύ όμορφο και ιδιαίτερα θεματικό καλάθι. Ο μόνος ψηλός του Απόλλωνα και εδώ ένα ωραίο μακρινό σουτ. Δηλαδή Καλαϊτζάκης κρατάει μπάλα, κακό σουτ. Παπαπέτρου από μακριά. Σουτάρει αστοχή και έρχεται για να καρφώσει εντυπωσιακά ο Χουάντσο Νανγκόμε. Ο διεθνής Ισπανός εδώ παίρνει το rebound και καρφώνει μπροστά από τον Παπαπέτρου το σουτ και είναι εύστοχο στη στατιστική και που κάνουν τον Αταμά να του βάζει περίπου 16 λεπτά και αυτό εύστοχο. Είναι ώρα του Μπίπς τώρα. Έφυγε την παγίδα του Νανγκόμε και μείνει αμαρκάριστος. Μπλέιλοκ με τον Παπαπέτρου μπροστά του. Μπλέιλοκ δύσκολο καλάθι και έδειξε το φάουλ. Κοιτάξτε εδώ, Ντιλέινι Μπλέιλοκ, ο παίκτης από το Μίσιγκ. Ναν. Δύο πάνω του, Αντετοκούμπο βλέπει πολύ όμορφα τον Καλαϊτζάκη, αναποδολέα μέσα. Από την κορυφή της ρακέτας χαμηλό το σουτ, Αντετοκούμπο γραπώνει το rebound. Φεύγει για να καρφώσει με τα δύο ο Καλαϊτζάκης για να διευρύνει τη διαφορά. Δείτε η μεγάλη πάσα του Αντετοκούμπο που για δεύτερη φορά Μωραΐτης. Ωραία η πάσα, εξαιρετική στον επερχόμενο Καλαϊτζάκη. Μπίπς, γενικά ο Καλαϊτζάκης. Μπίπς στα 3. Μπίπς σταυρωτή, περνάει, ωραία κίνηση, κρατάει ισορροπία στον αέρα. Παγκόσμιο πρωταθλήματος. Μωραΐτης. Εκεί έπαιζε και ο Μπίπς, Εθνική Ομάδα των ΗΠΑ στους μικρούς. Έναν Γκόμεθ. Μωραΐτης για 3 με ταμπλό παρακαλώ. Money in the bank. Μωραΐτη. Εδώ το σκριστή μπάλα από τον Όσμπορν. Μπίπς βρίσκει το διάδρομο. Τάπα ψηλά από τον Αντετοκούμπο που προλαβαίνει κιόλας για να βγάλει για τον Ερναν Γκόμεθ και Ναν τελικός. Αντετοκούμπο. Ναν με τον Γκιουζέλη μπροστά του, βήμα πίσω. Ταΐζει το ψηλό, έχει κοντύτερο παίκτο Σαλούστρο. Αντετοκούμπο γη. Ωραίο καλάθι, ωραία φάση. Ο Μπράουν στείνει ένα σκριν, βυθίζεται αλλά η μπάλα βγαίνει έξω στον Γκιουζέλη. Χάνει την μπάλα στην τρίπλα. Ναν. Ωραία στον Καλαϊτζάκη που την αφήνει στο καλάθι. Ο παίκτης του Απόλλωνα, Ναν. Καφέζας μπροστά του. Λεσόρ με Μπράουν. Ρολάρει καταπληκτικά στο 2 λεπτά ένα παιχνίδι. Το στήριγμά του εδώ είναι ο Γκιουζέλης. Όσμπορν, πολύ ωραία, καταπληκτική φάση για τον Απόλλωνα. Το ωραιότερο καλάθι των πατρινών μέχρι στιγμής στο παιχνίδι. Εδώ
Γιατί οι προπονητές και δικαίως ψάχνουν τις σίγουρες λύσεις. Ή τουλάχιστον κάποιοι από τους ξένους παίκτες τους. Να εναντίον όλων συλλαμβάνει κοιμόμενη την άμυνα, τουλάχιστον τα 4/5 αυτής. Μητόγλου αλάνθαστος, αψεγάδιαστος, εντυπωσιακός και θεαματικός στο πρώτο ημίχρονο. Ναν Μητόγλου. Χαμηλά, Λεσόρ εναντίον όλων, καλάθι και φάουλ. Δεν μπορεί ούτε ο Μπίπς, τον Μπράουν να κάνουν κάτι. Μόλις η δεύτερη φορά στην 10ετή επαγγελματική του καριέρα που έκατσε δεύτερο χρόνο σε μια ομάδα. Στην διεκδίκηση μεταξύ Μητόγλου και Όσμπορν, Ναν στα 8:55 για το δεκάλεπτο. Ναν, χαμηλά, δυνατό πάτημα και καλάθι. Κόλμαν. Ναν μπροστά του, το σκριν από τον Μπράουν. Κόλμαν, ένα δύσκολο σουτ μέσα. Όλο περισσότερα πράγματα. Ναν, εκρηκτικός, αέρινος, προς το καλάθι. Underhand scoop με ένας ψηλός point guard. Κόλμαν, αστοχή, άνετα ο Μητόγλου το rebound. 32-55, 24ο rebound για τον Παναθηναϊκό. Στα 12 ο Απόλλωνας. Μητόγλου δεν συνέχισε το σερί του. Λεσόρ, όπα. Μην έχουμε κανένα τύχημα με την μπασκέτα τώρα. Ας πάρα πολύ δυνατός παίκτης. Μπράουν, ξεχνάει την μπάλα. Και κοιτάξτε πόσο όμορφα φτάνει στο Λεσόρ για να καρφώσει άνετα, όμορφα. Εδώ τον Ναν σε πρώτο χρόνο στο Λεσόρ για να καρφώσει και τον Παναθηναϊκό να εκτινάξει τη διαφορά. Και κοιτάξτε εδώ την προηγούμενη φάση. Ευχαριστώ την Ειρήνη Κόκοδα. Εδώ κατεδαφίζει με το ένα χέρι. Καμπύλη, άστοχο σουτ. Και πάλι Ναν. Και πάλι με τη μία Γκριγκόνης θα καρφώσει αυτός εμφατικά απέναντι στους Αλούστρο. Εδώ κοιτάξτε τη μεγάλη πάσα του Ναν. Νωρίτερα ο Ναν. Κόλμαν. Μπίπς. Ναν το κυνηγάει. Μπίπς απεγκλωβίζεται από το screen. Ευστοχή 36-61 η διαφορά. Παπαπέτρου. Και τον Μπίπς Παπαπέτρου βγάζει έξω. Καλαϊτζάκης για 3 είναι μέσα. Είπαμε ο Καλαϊτζάκης έχει κάνει το step up τη ζωή. Κόλμαν, Μπράουν στο παιχνίδι και ο Καφέζας. Εδώ η κίνηση και το καλάθι. Ο θέσεις ο Αταμάν του δίνει τις προσπάθειες γιατί χρειάζεται πλέον στο rotation τον Παπαπέτρου. Απλώς είναι οι 3 μήνες της αποχής που οπωσδήποτε τον έχουν σκουριάσει λίγο. Εδώ Μπράουν ευστοχή από κοντά. Μωραΐτης, όλο το δρόμο με φάλτσα μέσα. Βγάζει για το Μωραΐτη 45 μοίρες, σουτάρει για 3, είναι άστοχος ψηλά. Το Κούμπο παίρνει το 10ο rebound του. Χουάντσο κάνει το τρίποντο και αυτή τη φορά είναι μέσα. Πανηγυρίστα από τους φίλους του Παναθηναϊκού, νομίζω και από τον ίδιο και από τον Αταμάν. Τάρτη της ισπανικής ομάδας, θυμάστε τι έκανε στο Ευρωμπάσκετ με τα 5 τρίποτα στο τελικό με τη Γαλλία. Χουάντσο, ωραία προσπάθεια, σαν να πήρε μπρος. Καφέζας, το στήριγμά του είναι και πάλι ο Κόλμαν, η προσποίηση στα 8 λεπτά με τον Καλαϊτζάκη, δύσκολο να τον περάσει. Η λόμπα ωραία για τον Μπράουν, κερδίζει και τον Χουάντσο και τον Καλαϊτζάκη. Εδώ είναι ο Χουάντσο, ωραίο το Eurostep, όμορφο καλάθι. Τρίτο συνεχόμενο εντός παιδιάς για τον Ισπανό, τον βλέπει, η λόμπα δεν περνάει. Και Κόλμαν, νέα τάπα. Αντετοκούμπο, Καλαϊτζάκης, Παπαπέτρου θα καρφώσει αυτή τη φορά για να σπάσει και αυτός το δικό του ρόδι. Δείτε εδώ, Αντετοκούμπο, αυτοκρατορικά με τα ακροδάχτυλα. Και από εκεί πέρα το 1-2 Παπαπέτρου και Καλαϊτζάκη για να καρφώσει με το δεξί του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Όπως είναι και ο Αυδάλας που τον είδατε χθες στο Καρδίτσα Άξ σε μερικές εντυπωσιακές στιγμές από την Εδρία. Χουάντσο στους 9 πόντους. Σουτάρει για 3. Ναι, αυτός είναι ο Χουάντσο. Αυτός είναι ο Χουάντσο. Αυτά έκανε με την Εθνική Ισπανίας. Αυτά έκανε με το NBA. Στο NBA όπου έχει 350 αγώνες 7 χρόνια. Εκ των οποίων έχει βγει μπάλα. Έσωσε κατοχή ο Απόλλων. Σαλούστρος. Ωραία η πάσα, παρεβάλε. Η άλλη προσπάθεια από τον Όσμπορν. Καταπληκτική assist στο παιχνίδι πάρα από Στεφάνη. Ο Βυσαρίου στον Όσμπορν. Ο Βυσαρίου και Καφέζα. Κίνησε τον Μπλέιλοκ στα 3 δευτερόλεπτα. Μπλέιλοκ εναντίον όλων, αλλά τραβάει πάνω του την άμυνα πανέξυπνα και στο κόψιμο. 5, πάμε για το τρίλεπτο. Μωραΐτης ωραία στο Σαμοντούροφ. Περνάει από όλους και αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Ένα παιδί στα 2-10. Μπλέιλοκ με τη σειρά του, αλλά ανακτά την μπάσα και καταπληκτική φάση με τον Σαμοντούροφ. Θα την ξαναδούμε κάποια στιγμή. Το τελικό σκορ θα είναι 55-87.
Όλοι χαιρετούν όλους. Εδώ ο Χριστόπουλος με το Σερέλι, τον Γιλντιρίμ, τον Σίμψακ, έρχονται και οι υπόλοιποι. Εδώ ο Αλταμάν. Λοιπόν, σιγά σιγά το χρονόμετρο θα φτάσει στο 0 τώρα. Και κοιτάξτε εδώ, Μπλέιλοκ με Σαμοντούροφ στην τάπα του αγώνα με τα δύο χέρια. Απίστευτα πράγματα ξανά και ξανά στη φάση, την αμυντική φάση του αγώνα. Μπλίστας, ευχαριστώ την Ειρηνικό Κότα και τους συναδέλφους. Κοιτάξτε εδώ, με τα δύο χέρια ο νεαρός, ο 18χρονος Σαμοντούροφ πάνω στον Αμερικανό. Θα το θυμόμαστε καιρό.